Μια μέρα, ο Τζούχα περπατούσε στο δρόμο, όταν ένας άντρας ήρθε από πίσω και τον χτύπησε στο πρόσωπό του. Ο Τζούχα ήθελε να του ανταποδώσει το χτύπημα. Αλλά ο άντρας είπε, «Συγγνώμη, κύριε, νόμιζα ότι ήσασταν κάποιος άλλος». Ο Τζούχα δεν δέχτηκε τη συγγνώμη και ήθελε να πάνε μαζί στον δικαστή. Πήγαν λοιπόν. Αλλά ο δικαστής ήταν ένας συγγενής του άντρα. Όταν άκουσε την ιστορία, έκλεισε το μάτι στον άντρα και του ψιθύρισε. «Μην ανησυχείς, θα σε βοηθήσω». Μετά, εξέδωσε απόφαση, ο άντρας να πληρώσει 20 δινάρια στον Τζούχα. Ο άντρας τότε είπε, «Μα, κύριε, δεν έχω χρήματα μαζί μου τώρα». Ο δικαστής απάντησε, «Πήγαινε αμέσως στο σπίτι σου να το φέρεις, και ο Τζούχα θα σε περιμένει εδώ». Ο άντρας έφυγε και ο Τζούχα περίμενε πολλές ώρες. Τελικά, κατάλαβε την απάτη. Πλησίασε τον δικαστή και τον χτύπησε στο πρόσωπό του και είπε, «Αν ο άντρας φέρει τα 20 δινάρια, κράτησέ τα για τον εαυτό σου».